Σημαδιακό ότι η παρουσία σας απέτρεψε τα φαινόμενα και μας έδωσε μια πολύ καλή ημέρα για να απολαύσουμε όλα όσα αυτά μας είπατε. Εγώ με τη σειρά μου να ευχηθώ στους αθλητές του συλλόγου μας να έχουν καλή αθλητική χρονιά, με υγεία, να ευχαριστήσω τους γονείς που μας συμπαραστέκονται και είναι κοντά στο σύλλογο και ελπίζω και η φετινή χρονιά να έχει και να δώσει ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Καλή συνέχεια λοιπόν σε όλους. Θα ήθελα όμως εδώ να πω και δύο λόγια για το Δήμο μας. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι την περσινή χρονιά με την κακοκαιρία είχαμε πάρα πολύ μεγάλες ζημιές στον περιβάλλοντα χώρο και ιδιαίτερα στην περίφραξη. Ήταν καθοριστική η συμβολή και η συνδρομή του Δήμου έτσι ώστε να μπορέσουμε να αποκαταστήσουμε τις ζημιές και να έχουμε ένα ασφαλές περιβάλλον για τα παιδιά που δουλεύουν και κινούνται στον χώρο αυτό. Να εκφράσω τα ευχαριστήριά μου στον Δήμαρχο, στον Αντιδήμαρχο Αθλητισμού που είναι παρόν εδώ και εύχομαι να είναι πάντα κοντά μας όπως έχουν αποδείξει μέχρι τώρα. Καλή χρονιά αγωνιστική, με υγεία και ό,τι επιθυμείτε όλοι σας. Δυο κουβέντες λίγο από τον Αντιδήμαρχο Αθλητισμού.